του ΠΑΟΚ. Ο Βιέιρα Ντεφρέιτας Αντελίνο. Αλλά ψάχνει για συμπαραστάτες απόψε στο Σουγκρού Σαράτσογλου. Κερδίζει και την κεφαλιά. Για να δούμε τον Μουσλίμοβιτς. Πρέπει να αντέξει το μαρκάρισμα. Κάνει το γκολ. Είναι το 1-1. Ο ΠΑΟΚ ισοφαρίζει στο 102ο λεπτό. Να ο συμπαραστάτης που έψαχνε ο Βιεϊρίνια, ο Ζλάταν Μουσλίμοβιτς, που δείτε τι απόσταση καλύπτει για να τρέξει να πανηγυρίσει εκεί όπου βρίσκονται οι φίλοι του ΠΑΟΚ. Νάτος ο Ζλάταν Μουσλίμοβιτς και ο τρόπος που διαλέγει για να πανηγυρίσει. Ο άνθρωπος που σε αυτή τη φάση κινήθηκε χωρίς να βγει σε θέση offside, νίκησε στο sprint τον Λουγκάνο και ραυνοβόλησε τον Βολκάν Ντεμιρέλ και έκανε το 1-1 για τον ΠΑΟΚ. Η ισοφάριση του σημαίνει αρκετά και βεβαίως σημαίνει ότι πρέπει να προσέξει για την συνέχεια και ο ΠΑΟΚ. Αυτή η αντίδραση του Αϊκούτ Κοτσαμάν στο γκολ του Ζλάταν Μουσλίμοβιτς. Η κίτρινη κάρτα από τον Παόλο Ταλιαβέντο. Αγκαλιάζει τον Βιεϊρίνια. Βιεϊρίνια που κέρδισε και την κεφαλιά. Ο Σελτσούκ σπρώχνει τον Σαλπικίδη. Μουσλίμοβιτς έτρεξε να πάρει το μέρος του συμπαίχτη του, ενώ ο Σαλπικίδης έδαινε τα κορδόνια του. Και τώρα αυτοί που τρέχουν